Ωραία, μπρο, έχω πεθάνει της πείνας. Όπου κι εγώ. Ο coach. Όπα, coach. Καλό σαν τα καμάρια μου. Coach, μπορείς να με φτιάξεις 2 θράκες γιατί πεινάμε και θέλουμε να πάμε μια προπόνηση στα billiard center. Στέφανε, Παυλό, δεν χρειάζεται να πάμε center για προπόνηση. Μπορούμε να κάνουμε προπόνηση και εδώ. Coach, εμείς στα center θέλουμε να πάμε για μπιλιάρδο. Δεν ξέρω τι λες. Το καράτε εκεί το έχετε δει. Κάπου όλα. Πάμε, ελάτε. Στέφανε Σαν, Παύλο Σαν. Πώς κάνουμε γέφυρα στο overball. Έτσι ακριβώς κόβουμε και την ντομάτα. Εντάξει. Wow. Παύλο, σειρά σου. Coach, είμαι έτοιμος. Εκτέλεσε, Παύλο. Στέφανε, σειρά σου. Coach, είμαι καλά έτσι. Στέφανε, εκτέλεσε. Πολύ ωραία. Το κόψιμο του γύρου θέλει follow through. Καταλάβαμε. Καταλάβαμε, coach. Πάμε να εκτελέσουμε με follow through. Μπράβο, Στέφανε. Πολύ καλή δουλειά. Έτσι, Παύλο. Εξαιρετικός. Τρίτον και υποτιμημένο. Δεν σφίγγω τη στέκα, δεν σφίγγω τη σκούπα. Χαλαρή λαβή. Στέφανε, σειρά σου. Χαλαρή λαβή. Wax on, wax off. Α, το ρήμα, Στέφανε. Μπράβο. Αριγκατό. Παύλο, σειρά σου. Χαλαρή λαβή στέκα, χαλαρή λαβή σκούπα. Λεβέντη μου. Ελάτε στο ψήσου, κάντε προπόνηση, γίνετε καλύτεροι παίχτες. Εντάξει, ρε coach. Αλλά θα φάμε και τίποτα.